Πώς είστε ρε, πώς είστε? Λοιπόν, θα μάθουμε να οδηγάμε. Μαθήματα οδήγη site. Λοιπόν, μερικά άτομα. Ξεκινάμε έτσι, μισό να πάω λίγο πιο πίσω το κάθισμα για να ξέρετε. Αυτό το αμάξι δεν έχει ούτε μπαταρία ούτε τίποτα. Ούτε πινακίδες τίποτα, γι' αυτό είναι και χάλιο. Άμα κλειδώσω. Μια μότο είναι κάτω, πάω κι άλλο πίσω. Όταν κλειδώσω το αμάξι, μερικά άτομα που έχουν πάρει ήδη δίπλωμα μπορεί να μην το ξέρουν αυτό. Πρέπει να κάνουν το τιμόνι λίγο έτσι που είναι κλειδωμένο για να πάει, για να κάνει. Αλλιώς, άμα δεν το στρίψει το τιμόνι, να το δείξω καλά, δεν κάνει αυτό. Δεν κάνει. Και όσο προσπαθεί ο άλλος θα το σπάσει. Κάνεις, λοιπόν, κάτσε αφήσει λίγο το τάμπλε κάτω. Εντάξει, κάνεις μια λίγο. Να, μότο τώρα και το δεις, μπορώ. Α, καλά, εντάξει. Κάνεις μια. Εδώ έτσι το τιμόνι. Και. Μισό. Να ξεκλειδώσω. Τώρα με ένα τάμπλετ. Μισό να το κόψω λίγο. Σε βία το ξεκλείδωσα. Έτοιμο. Κάτσε να ξαναρθώ τώρα μπροστά. Γιατί αυτό που δείχνουμε είναι ερασιτεχνικά. Να πω, τι είπα τώρα ρε φίλε, δεν κατάλαβα πώς το είπα έτσι. Βλέπετε εδώ πέρα 200, τα είχαμε πατήσει μέχρι 180. Όλα είχαμε πινακίδες και αυτά. Και τέλος πάντων, εγώ δεν ήξερα, κάτσε λίγο. Εγώ δεν ήξερα τέλος πάντων πως για να βάλεις νερό έτσι που πέφτει νερό εδώ πέρα και ανοίγουν καλά καθαριστήρια, θα να κάνεις αυτό. Στο γελοκαθαριστήρα να τραβήξεις μία αυτό πάνω. Και λέω πώς θα το κάνω, τώρα ρωτάω μια μέρα τον πατέρα μου, λέει κάνεις έτσι. Και το κάνω μία, πέφτει νερό, όλα καλά, όλα οκ. Και μετά εγώ κάνω μία τσουφ και μετά τραβάω κάτω. Κάνω μία. Και το τραβάω κάτω μετά. Πού να το ξέρω όμως ότι μετά βούλωσαν μέσα. Και μετά το ξεβούλωσα. Και όλα καλά και όλα οκ. Και μετά κάνω μια ξανά. Και είδα ότι τελικά το κάνω μόνο οι γελοκαθαριστήρες μόνοι τους. Λοιπόν, τέλος πάντων το προσπερνάμε γι' αυτό. Μερικά άτομα που πήραν δίπλωμα τώρα για αμάξι δεν ξέρουν ότι για να χαιρετήσει κάποιον και βαριές να πατήσει κόρνα ή έχει χαλάσει και τέτοιο, κάνεις μία εδώ που είναι τα flash, μία πάνω έτσι και βγάζεις τα φώτα. Βγάζεις τα φώτα μπροστά. Πώς το έχω ανοιχτό το αμάξι, το έχω ανοιχτό το αμάξι. Κάνεις μία έτσι τα φώτα και το χαιρετάς. Βγάζεις φώτα μπροστά. Και εγώ νόμιζα ότι εδώ πέρα που είναι τα φώτα, μικρή σκάλα, μεγάλη σκάλα, κάνω αυτό. Και το κλείνω κατευθείαν. Ενώ κάνουν αυτό τελικά. Ναι, τέλος πάντων. Το καλύτερο είναι αυτό. Καλό αμάξι. Όταν μεγαλώσω και πάρω το δίπλωμα θα το φτιάξω. Θα πάρω πινακίδες, θα το κολοφτιάξω δηλαδή. Μισό λεπτό να κλείσω λίγο το βίντεο. Εντάξει παιδιά, τίποτα. Λοιπόν, αυτό το βίντεο. Αυτό το βίντεο, άμα σας άρεσε, κάντε ένα like. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα dislike. Να ξέρω τουλάχιστον ότι αυτούς τους subscribers που έχω με βλέπουνε. Και τα λοιπά και τα λοιπά. Και άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο γενικώς και είστε καινούριοι στο κανάλι μου και δεν έχετε κάνει εγγραφή, κάντε μία εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω αυτό το βίντεο να μην ήταν τόσο μεγάλο και σας κούρασε όπως το προηγούμενο. Αυτά από το Gamer 2007. Άντε γεια. Τι έβγαλα μετά.